Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, Top 10 by Chris, και σήμερα θα δούμε 10 ανθρώπους που πλούτησαν μέσω του ίντερνετ. Για να βγάλεις λεφτά θέλει είτε σκληρή δουλειά, είτε μια καλή ιδέα, και καμιά φορά και τα δύο. Όμως οι παρακάτω άνθρωποι είχαν αναμφίβολα μια μεγάλη δόση τύχης μαζί τους. Ας τους δούμε λοιπόν. Νούμερο 10. Andrew Michael. Το web hosting είναι μια βιομηχανία όπου υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός με τις επιχειρήσεις να ανοίγουν και να κλείνουν όλη την ώρα. Ο Andrew είναι η απόδειξη ότι όλοι μπορούν να γίνουν πλούσιοι προσφέροντας αυτά τα είδη των υπηρεσιών. Η εταιρεία του Fast Host με έδρα το Ηνωμένο Βασίλειο είναι η απόδειξη. Ο Andrew πιστεύετε ότι έχει κερδίσει περίπου $110 εκατομμύρια από τις επιχειρήσεις του με βάση το ίντερνετ. Νούμερο 9. Ashley Qualls. Η 14χρονη Ashley μπόρεσε να σχεδιάσει και να βγάλει online τη σελίδα whateverlife.com για να δείξει τις σχεδιαστικές και προγραμματιστικές της ικανότητες. Το site δεν είχε βέβαια καμία κίνηση, μέχρι που η ίδια άρχισε να προσφέρει δωρεάν σχέδια για το MySpace σε συμμαθητές της. Έπειτα από ένα χρόνο, η σελίδα της γέμισε από κόσμο που αναζητούσε το επόμενο σχέδιο για το προφίλ του στο ίντερνετ. Έβαλε διαφημίσεις της Google και έπειτα έβγαλε πολλά λεφτά από άλλες διαφημίσεις διάσημων επιχειρήσεων. Στα τέλη του 2005 δέχτηκε προσφορά εξαγοράς της σελίδας της αντί $1,5 εκατομμυρίου, την οποία μάλιστα απέρριψε. Και μπράβο της. Το site της σήμερα δέχεται 7 εκατομμύρια επισκέπτες το μήνα. Νούμερο 8. Cameron Johnson. Ο Κάμερον σχεδίασε τις προσκλήσεις για το πάρτι των γονιών του και αυτό ήταν η αρχή μιας δημιουργικής καριέρας. Οι γείτονες του ζήτησαν να σχεδιάσει και άλλες, για διάφορες εκδηλώσεις, πληρώνοντάς τον αδρά. Μέχρι την ηλικία των 11, ο τραπεζικός του λογαριασμός μετρούσε ήδη αρκετές χιλιάδες δολάρια από τη σειρά των ευχετήριων καρτών Cheers and Tears. Τα χρήματα τα επένδυσε στο surfingprices.com, μια υπηρεσία toolbar που του απέφερε σχεδόν αμέσως κέρδη 300 με 400 χιλιάδων δολαρίων το μήνα. Νούμερο 7. Juliet Brindac. Ποιος ξέρει καλύτερα τι θέλουν τα μικρά κορίτσια από ένα μικρό κορίτσι? Κανένας. Στα 10 της, η Juliet σχεδίασε έναν online κόσμο για κορίτσια, τα Cool Girls, με βασική ηρωίδα την Miss O. Σε ηλικία 16 ετών εγκαινίασε το δικό της κοινωνικό δίκτυο για εφήβους που ονόμασε Miss O and Friends. Γρήγορα εκατοντάδες χιλιάδες κορίτσια έκαναν εγγραφή. Μέχρι το 2011 η Miss O and Friends ήταν το τρίτο μεγαλύτερο site μόνο για κορίτσια και η ιστορία συνεχίζεται με χιλιάδες δολάρια στο λογαριασμό της. Νούμερο 6. Jeff, David και Catherine Cook. Το myyearbook.com γρήγορα έγινε γνωστό μιας και η παραδοσιακή ιδέα του λευκόματος έγινε σύγχρονη και online. Ο Jeff και τα δύο του αδέρφια, David και Catherine, έστησαν το MySpace των μαθητών και έγινε χαμός. Μέσα σε 12 μήνες το site τους απέκτησε μόλις 950.000 μέλη, ενώ σήμερα αξίζει πάνω από $100 εκατομμύρια. Νούμερο 5. Sean Belnick. Ο 14χρονος Belnick εντυπωσιάστηκε από το πόσο καλά πηγαίνουν οι online πωλήσεις και άρχισε και ο ίδιος να κάνει κάτι παρόμοιο. Στην αρχή πουλούσε κάρτες Pokemon και σιγά σιγά έφτασε να πουλά έπιπλα γραφείου. Το site bizchair.com μέχρι να κλείσει ο Belnick τα 18 είχε ήδη αποφέρει στον ίδιο $24 εκατομμύρια. Όχι κι άσχημα. Νούμερο 4. Nick D'Alessio. Ο 17χρονος Nick από μικρός λάτρευε τους υπολογιστές και στα 12 του σχεδίασε μια ειδησιογραφική εφαρμογή για smartphone, την οποία αργότερα πούλησε στην εταιρεία Yahoo στο ποσό των $30 εκατομμυρίων. Σήμερα επενδύει τα χρήματά του σε διάφορα project και λέει πως αν έχεις μια καλή ιδέα ή αν πιστεύεις ότι υπάρχει ένα κενό στην αγορά, δώσε αμέσως την εφαρμογή σου στον κόσμο, καθώς υπάρχουν επενδυτές παντού που αναζητούν εταιρείες για να επενδύσουν. Νούμερο 3. Adam Horwitz. Ο Adam ξεκίνησε σε ηλικία 15 ετών να ανεβάζει στο ίντερνετ διάφορες πειραματικές εφαρμογές και ιστοσελίδες και για καλή του τύχη μία από αυτές πέτυχε jackpot.
Η Mobile Monopoly ήταν η εφαρμογή που διδάσκει στο χρήστη πώς να βγάλει λεφτά στην αγορά. Οι πωλήσεις της εφαρμογής του απέφεραν τεράστια κέρδη και έτσι επένδυσε στο Yep Text, μια υπηρεσία διαφήμισης. Νούμερο 2. Tyler Dickman. Ο Dickman ξεκίνησε όπως όλα τα παιδιά για ένα χαρτζηλίκι, κουρεύοντας τον καζόν των γειτόνων και πουλώντας σπιτική λεμονάδα. Στα 10 του όμως αποσυναρμολόγησε έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή για να δει τι έχει μέσα. Έπειτα άρχισε να διορθώνει τους υπολογιστές των δασκάλων, των συμμαθητών και των γειτόνων. Και στα 15 του έκανε την πρώτη του εταιρεία, την Cooltronics, μια εταιρεία επισκευής υπολογιστών. Πολύ σύντομα, το Business Week τον ονόμασε ένα από τους 25 κορυφαίους επιχειρηματίες κάτω των 25. Νούμερο 1. John Kuhn. Ο John Kuhn ίδρυσε την πρώτη διαδικτυακή εταιρεία πώλησης ανταλλακτικών αυτοκινήτων στη Νέα Υόρκη και κατόπιν έβγαλε τα πρώτα του εκατομμύρια σε ηλικία μόλις 16 ετών, όταν η επιχείρησή του Extreme Performance Motorsports έγινε ο βασικός προμηθευτής της τηλεοπτικής εκπομπής του MTV Pimp My Ride. Έπειτα συνεργάστηκε με το rapper Young Jeezy, επενδύοντας στο χώρο της μόδας και είδε την περιουσία του να φτάνει στα $40 εκατομμύρια. Τόσο νέοι, μα τόσο πλούσιοι. Ποια από όλες τις περιπτώσεις σας άρεσε πιο πολύ? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή και να πατήσετε το καμπανάκι που βρίσκεται από δίπλα και αν σας άρεσε να πατήσετε ένα like και φυσικά αφήστε μου στα σχόλια τις προτάσεις σας για μελλοντικά βίντεο. Γεια σας!